Εστιάζα, Αθήνα. Ναι, ήρθα 6 χρόνια και από τότε ασχολούμαι μόνο με τη μουσική. Εδώ, Αθήνα, δεν κάνω κάτι άλλο. Ωραία. 6 χρόνια στην Αθήνα, τραγούδι, έχεις γράψει και δικά σου κομμάτια. Ναι. Είδα, δηλαδή, εγώ έτσι που χάζεψα λίγο τη δουλειά σου και αυτά, είδα ότι έχεις κάνει πολύ ωραία κομμάτια. Μάλιστα, ένα βιντεάκι που είχες κοινοποιήσει, το κοινοποίησα, το βρήκε αδερφή μου, το έβαλε, με πήρε ένας άλλος φίλος, μου λέει, εσύ όλη νύχτα αυτό ακούω. Ταξιδεύω, μου λέει, τι ωραίο το που ελευκό... είναι. Ναι, είναι, δηλαδή... Το ελευκό ήταν από το... Αρχίσα τους τελευταίους 2 μήνες και παίζω στον δρόμο. Γιατί η μουσική δεν έχει σκηνή. Η πρώτη σκηνή που και η καλύτερη είναι η σκηνή που είμαστε στο μπάνιο μας και με την οικογένειά μας και αρχίζουμε να παίζουμε. Η μουσική είναι παντού, δεν χρειάζεται χτίριο και συστήματα και όλα αυτά. Και με αυτά και με τα λίγα που συμβαίνουν το τελευταίο ένα χρόνο αποφάσισα ότι παίζω στο δρόμο πλέον. Το βιτεάκι αυτό είναι από εδώ κοντά, από το... Από το φάιλο είναι, από το Facebook. Ναι, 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 να το είδα, ναι, ναι. Αλλά πέφτει και εσύ. Πέφτει και ο ήλιος από πίσω. Μεγάλη παραγωγή, μεγάλη παραγωγή. Είναι είχαμε πραγματικά από παραγωγή. Θεούλη, είχαμε ζητήσει από το Θεούλη να κατεβάσει ακριβώς εκεί. Έκανε όλα τα background, το Θεούλη. Του λέμε γράφουμε, πάμε. Είναι φοβερό. Ναι. Και είναι και δηλαδή είναι πολύ ρομαντικό βιντεάκι, πολύ έτσι... Γι' αυτό και έχω διαλέξει το σημείο εκεί το συγκεκριμένο. Γιατί θεωρώ ότι η εικόνα και ο ήχος του κόσμου, αυτή η φυσική εικόνα που έχει ο τόπος, σίγουρα είναι κάτι που και εγώ θα ήθελα να καθίσω και βλέπω και ο κόσμος την ανάγκη που έχει για μουσική, ειδικά αυτόν τον καιρό. Άρα είναι κάτι που το φανταζόμουν σαν να ήμουν εγώ ο θεατής που θα ήθελα να βλέπω ένα ωραίο live και ποια ώρα θα ήθελα, σε ποιο σημείο. Και εκεί στήσαμε και το live μας. Να πω γιατί ξεκινήσαμε έτσι απότομα λιγάκι που ξεκινήσαμε. Εγώ όταν σε γνώρισα, να πω ότι όταν τον γνώρισα, τον Θεοδόρου, ήμουνα πολύ μακριά στο δρόμο και άκουγα μια φωνή. Κάποιος να και ψάχνα να, όχι να γκαρίζει, να φωνάζει, κάποια ωραία μελωδία. Ναι. Κάτι ωραίο και λέγαμε από πού ακούγεται και ψάχνα να βρω σπίτια αυτά. Mm-hmm. Τσουκ τσουκ και οδηγήθηκα εκεί στο Φάληρο και σε είδα και γνωριστήκαμε και είδα μια εικόνα, έναν μουσικό... πεντακάθαρος, ωραίος, παίζει και αυτό ρόλο. Αλλά είχε, αφού δεν υπήρχαν μαγαζιά, δεν υπήρχαν τραπέζια, ήταν ο κόσμος, παιδιά, πραγματικά καθόταν ο κόσμος και τον χάζευε, είχε θεατές. Ήταν δηλαδή σαν να τους είχες πει, παιδιά, εγώ την τάδε ώρα θα παίζω και λάτε. Είχε τον κόσμο του. Ήταν οι άνθρωποι και του μιλάγανε και του συνομιλάγανε και νομίζω σου κάνανε και παραγγελίες, έτσι. Ναι, ναι, και είχαμε και τα μικρά τα μωράκια που ερχόντουσαν και... Έδινα την ενέργεια. Μπράβο και την ενέργειά του στα παιδιά. Αλλά εγώ είδα ότι είχες θεατές. Δηλαδή πιστεύω ότι εκεί πέρα έχεις κάνει τον κόσμο σου ήδη. Αυτό προσπάθησα να δημιουργήσω ένα κύκλο λίγο πιο εναλλακτικό. Δηλαδή είπα ας πούμε στο Instagram και στο Facebook ότι την τάδε μέρα η σκηνή μας δίπλα από τη θάλασσα, την τάδε ώρα στο Φλίσβο ας πούμε. Γιατί είδα ότι ο κόσμος το έψαχνε και είδα ότι είχα ας πούμε 4-5 ζευγαράκια που ήρθανε και όπως ήρθανε γιατί και δεν ήξεραν πού ακριβώς. Δηλαδή πρέπει να ήταν επειδή ξέρουν ότι είναι από εδώ σε εδώ περίπου και ήρθαν εκεί που ήταν το live και ήταν απίστευτο ότι ένιωθα όντως την πρώτη τελευταία φορά που έπαιξα στο Φλίσβο, γιατί παίζω παντού στην Αθήνα, απλά προτιμάω εδώ στη θάλασσα, ένιωθα ότι όντως ήταν μια πολύ ωραία παρέα, συναυλία, με πολύ ωραίο σκηνικό ότι... κτλ. Να σου πω κάτι, μα όταν ξέρεις ότι αυτοί οι άνθρωποι ήρθαν για μένα τώρα και ήρθαν που εγώ δεν είμαι, δηλαδή δεν είμαι στη σκηνή ο Νταλάρας, δεν τους κάλεσα σε κάποιο αυτό, μαγαζί. Μα αυτό είναι το, αυτό το ωραίο, μόνο ότι... παίρνεις δύναμη. Ένας λόγος που μου αρέσει η σκηνή του δρόμου είναι γιατί είναι πιο αυστηρή. Παίζω χρόνια σε σκηνές. Έχω δική μου μουσική σκηνή. Ναι, αυτά θα μου τα πεις κιόλας γιατί ξέρω ότι και τα αδέρφια σου ασχολούνται με το καλλιτεχνικό. Ο αδερφός μου μικρός, η αδερφή μου. Άρα έχετε όλη στην οικογένεια τη φλέβα. Καταρχήν δεν είμαστε οικογένεια μουσικών, δηλαδή δεν είναι ο πατέρας μου σε κάποια. Ναι, αλλά
υπήρχε πάντα η μαγεία ως οικογένεια. Δηλαδή ο πατέρας μου ήταν ο τύπος που είμαστε σαν τσιγκάνι. Το τροχοσπιτάκι μας, καλοκαίρι παραλία. Ωραίος ο πατέρας και έκανε, ο πατέρας ήταν χάρη και ό,τι έβγαζε το έδινε, ναι, ναι, ό,τι έβγαζε το ξόδευε απλά για να είμαστε σε μια παραλία ενωμένη σαν μια μεγάλη οικογένεια, γιατί είμαστε 5 αδέρφια. Από εκεί απορροφήσαμε νομίζω και όλες τις εικόνες και όλη αυτή την ελευθερία, γιατί καλλιτέχνης σημαίνει ελευθερία. Σημαίνει ένας άλλος τρόπος ο οποίος δεν καλυπώνεται, δεν μπαίνει στα καλούπια. Γιατί πού καλυπωνόμαστε ενώ συνήθως, το πώς ζούμε στη ζωή που κάνουμε, στις δουλειές μας. Εντάξει, προσπαθούν να μας βάλουν σε καλούπια που τα γεννιόμαστε, που μας λένε μην κλαις γιατί είσαι αγόρι, μην αυτό. Ναι, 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 συνέχεια. Τα πέλες. Ναι, όλη η οικογένεια είναι καλλιτέχνες, με τον δικό τους τρόπο ο καθένας. Όλοι έχουν ένα ωραίο, δυνατό ταλέντο. Η αδερφή μου, ας πούμε, έγραψε του Φίλιππου Πιάτσικα το Πόλη Χιόνι. Πόλη Χιόνι του Φίλιππου Πιάτσικα, το έγραψε η αδερφή ναι, σου. Ναι, ναι, ναι. Που λέει όσο μ' αγάπησες, τόσο σε πρόδωσα. Ναι, όσο... ναι. Υπόγραψε τώρα, βγάζει μια μεγάλη συνεργασία, δεν μπορούμε να πούμε. Για σένα έχει κάνει τίποτα. Όλα τα τραγούδια που άρχισα, τα πρώτα τραγούδια, το πρώτο τραγούδι που μελοποίησα στην ηλικία των 15-16 χρονών ήταν. Επειδή ήμουν ο μικρός άταχτος αδερφός, πάντα έψαχνα στο δωμάτιο της αδερφής μου και έβρισκα. Ήμουν ο άταχτος. Πήρα βασικά στίχους της αδερφής μου που είχε δίπλα από το κρεβάτι και έτσι έγραψα το πρώτο τραγούδι, μελοποίησα τον άνεμο. Που το έβγαλα σε ένα CD single που ονομάζεται «Βουγιάζουμε φίλε», η πρώτη δισκογραφική δουλειά στα 19 μου. Δηλαδή πριν 5 χρόνια, που ονομάζεται «Βουγιάζουμε φίλε» και το τραγούδι «Άνεμος» ήταν της αδερφής μου. Στο νέο δίσκο έχω 3 τραγούδια της αδερφής μου. Το ένα είναι «Ζεμπέκι Μπαλάντα» που θεωρώ ότι είναι πραγματικά ο στίχος με τιμά ότι αυτό το τραγούδι αδερφή μου μπορούσε να δώσει σε όποιο μεγάλο δίποτε όνομα θέλει. Μεγάλο. Ναι, αλλά όταν μεγάλο, θα γίνει μεγάλος και τρανός αδερφός της, εκεί θα κάθεται δίπλα του. Ακριβώς. Εντάξει. Διαλέγουμε πάντα το δύσκολο δρόμο, αλλά το σωστό. Έτσι, μπράβο. Δηλαδή, ο εύκολος δρόμος ήταν να πάρουμε ένα μεγάλο καλλιτέχνη, μεγάλο, το βάζω σε παρέθεση. Ένα όνομα που να έχει ακουστεί, γιατί υπάρχουν τεράστιοι καλλιτέχνες, όχι στους δρόμους, παντού. Ακόμα και άνθρωποι που είναι στα σπίτια τους και δεν τους ξέρουμε. Που είναι φωνάρες, που είναι γράφουνε και απλά δεν έχουν την τύχη που έχουμε εμείς οι άτυχοι, μη γνωστοί, ας το πούμε ακόμη, ούτε αυτό δεν έχουνε. Άρα μεγάλος όσο αφορά την δυναμική και η αδερφή μου αυτό με τιμά, ότι τα τραγούδια τα πολύ δυνατά που μπορούσε να τα δώσει, επέλεξε να κάνει το σωστό, το ηθικά σωστό. Όχι, δεν είναι πιστεύει... ηθικά, γιατί αν άκουγε και πρόσεξε, αν η φωνή σου δεν ήταν γλυκιά, ναι, δεν θα πρόσεξε τι θα σου πω κάτι. Ο φίλος που μου είπε, ρε παιδί μου, επειδή σε συγκρίναμε με ένα άλλο παιδί και αυτά, μου λέει, κοίταξε να δεις, μου λέει, άκουγα 5 φορές το ίδιο κομμάτι, γιατί μου άρεσε η φωνή του, παίζει ρόλο αυτό. Ποιο βάζουμε και ακούμε και ξανακούμε, μια φωνή που μας αγγίζει. Ναι. Εντάξει, κάτι που δεν σ' αρέσει, δεν το... αυτό βλέπει η αδερφή σου, ότι έχεις μια φωνή που τα στηρίζει στα τραγούδια. Καταλήγουμε στην αλλά εγώ για να μην λέω λόγια, δεν πρέπει να παίξουμε ένα κομμάτι, να το παίξουμε αυτό το κομμάτι. Μου αρέσουν τα λόγια. Αλλά να παίξουμε, ναι. Να θέλω να δω ποιο θα παίξουμε. Να παίξουμε αυτό που είπες, μπορείς. Τον άνεμο. Λίγο, ένα ρεφρενάκι παίξε μας έτσι ζωντανά, να πούμε στο κλίμα. Να σκεφτώ ποιο να παίξω της αδερφής μου. Που έγραψε η αδερφή μου. Να πούμε και το όνομα της αδερφής Θεοδόρου. Η Άντρη Θεοδόρου. Σημειώσε ότι και ο αδερφός μου, ο μικρός, ο Μάριος Θεοδόρου, ο οποίος κάνει καταπληκτικές δουλειές, γράφει ειδικά του τραγούδια, βίντεο κλιπ και τα πάντα μόνος του. Εκείνος δημιουργεί τα βίντεο κλιπ. Τα βίντεο κλιπ του γράφει, ενορχιστρώνει, σπουδάζει σκηνοθεσία και βίντεο art. Και ο Μάριος τώρα βγάζει τραγούδι με τις αδερφής μου στίχους και μουσική του Λάκη Παπαδόπουλου. Μπράβο παιδιά. Ναι. Μπράβο παιδιά. Νομίζω ότι εσείς οι τρεις μπορείτε να κάνετε πολύ ωραία πράγματα. Κάνουμε ήδη αυτό. Και μόνο και μόνο που τα δημιουργάμε και τα ξέρουμε είναι τα κομμάτια μας είναι το πιο σημαντικό. Αλλά και η αδερφή σου έχει δίκιο, ναι. Γιατί έχεις ωραία χρειά και θέλω να την ακούσουμε. Ας παίξω ένα τραγούδι που το τελευταίο τραγούδι που ήθελε να δώσει σε μια γυναίκα. Και της το κλέψα, της είπα να το πούμε μαζί του έτρω και σιγά σιγά το πήρα γιατί δεν μπορούσε να βγει σε τόλο και μου λέει πάρ' το, δεν πειράζει, πάρ' το. Το αγαπημένο μου κομμάτι της αδερφής μου. Ονομάζεται «Σ' ακούω, φεύγω, σ' αγαπούσα να προσέχεις».
Σου το είχα πει πολλές φορές. Είναι τα όνειρα στιγμές που ζουν μονάχα όσο τα θες, όσο τα αντέχεις. Είναι ασφαλέστερο το χθες απ' τις ακούσιες αλλαγές. Είναι ευκολότερο να θες απ' το να έχεις. Σβήνω το πόνο σε χαρτί, γυρνά σελίδα να χαθεί. Παίρνουν αγάπη μου αμήλικτα τα χρόνια. Κανείς δεν μπόρεσε να πει πως κάτι ωραίο έχει χαθεί. Αν μια στιγμή απ' αυτό δεν κράτησε αιώνια. Χάσιμο χρόνου τα γιατί, τα ίσως πρέπει και τα μη. Ό,τι υπάρχει στη ψυχή αυτό θα ανθίσει. Άλλοι το ζουν σαν φυλακή, άλλοι το ψάχνουνε πολύ. Άλλοι έχουν μάθει να πεθαίνουν για να ζήσει. Άλλοι έχουν μάθει να πεθαίνουν για να ζήσει. Παρανοϊκή, εγώ ξέρω τι μου γίνεται. Ρε, έχει χρώμα η φωνή σου. Να είσαι καλά. Έχει και δύναμη και χρώμα. Τώρα μαζεύουμε δύναμη, λέει, δεν ξέρω και δεν ξέρω τι δύναμη. Πάντως έφτασε και πάνω το πράσινο, το σκουφάναμε δηλαδή. Ωραία, δούμε ότι πάει κόκκινο, πες μου να. Και αγγίζει η φωνή σου. Ξέρω εγώ τι λέω. Μα δεν ήμουν εγώ που έψαχνα να βρω εκείνη τη φωνή την ωραία. Να είσαι καλά. Μα... τόση ώρα έλεγα, αλλά για να ακούσει ο κόσμος γιατί λέω. Γιατί όντως. Άρα η αδερφή σου ξέρει πολύ καλά τι κάνει. Η αδερφή και η αδερφή μου, σου γράφει και ωραία όμως. Γράφει... γιατί και τα λόγια είναι πολύ ωραία που γράφει. Ο στίχος της αδερφής μου. Είναι ποιητικά νομίζω. Θεωρώ ότι είναι. Ποιήση. Είναι πάρα πάρα πολύ, πολύ. Βασικά είναι μεγάλο χάρισμα, τύχη να έχω αδερφή την άντρη. Ναι, γιατί. Γράφει, γράφει. Έχει, γράφει δηλαδή, και ποίηματα. Γράφει τα πάντα και θεατρικά. Έχει σπουδάσε, κάνει, έχει βγάλει βιβλία, να τη φέρουμε εδώ. Όχι, έχει κερδίσει έναν διαγωνισμό εδώ στην Ελλάδα, του Μωρατίδη. Ναι. Στην ποίηση και στο διήγημα. Δεν έχει σπουδάσει Αμερική. Ακόμα. Όχι, όχι, γιατί έχει συγκεντρωθεί στο... πώς να σου πω, στην οικογένεια, στο μωρό της, στο δικό της κόσμο που το ζει ακριβώς όπως το θέλει, με τις δυσκολίες του, με τις δυσκολίες του. Ναι. Ο γιος της είναι 12 χρονών, ο Αχιλλέας, και αυτός ο στίχος που γράφει σε ηλικία 12 χρονών, ξένο στίχο, και η κιθάρα που παίζει, καταρχήν παίζει, παίζει πολύ καλύτερα από να μένα. Σου πω κάτι. Και μπορεί όμως τα διηγήματά της ή τα τραγούδια της να κάνει ένα. Τώρα το να δώσει ένα βιβλίο δεν είναι. Ναι, ναι, ναι. Ναι. Γράφει θεατρικά. Εντάξει, σπούδασε Αμερική σκηνοθεσία χρόνια. Αλλά αυτό. Η αδερφή μου απολαμβάνει αυτό που. Απολαμβάνει τώρα να γράφει το στίχο της, να το βλέπει να γίνεται τραγούδι. Και βοηθά όλη την οικογένεια σε όλα, όπου μπορεί. Κατάλαβα, της αρέσει η οικογένεια βασικά, της αρέσει η οικογενειακή θαλπορή. Βέβαια, της αρέσει να εκφράζεται και σου λέει τώρα ότι γίνει, γίνει, δεν το κυνηγάει. Δεν ήθελε να μπει στο σύστημα, δηλαδή, αδερφή μου, επειδή αν είσαι πραγματικά ρομαντικός... Δεν μπαίνει, δεν μπαίνεις στο σύστημα. Πληγώνεσαι. Δηλαδή, η αδερφή μου, γιατί αν πραγματικά είναι ταλαντούχα και ήταν πραγματικά ρομαντική, όταν πήγε να δει... Όταν άρχισε να από Αμερική, ήρθε Κύπρο και είδε λίγο το πώς πάει, το αν ανήκει στο τάδε κόμμα, στην τάδε παράταξη, στα τα και όλα αυτά,
Απλά του είπε, παιδιά. Και το βλέπουμε και τώρα και δυστυχώς με αυτό το μη τι που έγινε με τις καταγγελίες. Αυτό καταλάβαμε εν τέλει, ότι και η τέχνη ήταν πολιτικοποιημένη εν τέλει και γι' αυτό βγήκαν αυτά που βγήκαν και ξεσκεπαστήκανε. Και με το πάνω, και πάνω σε αυτό υπάρχει και ένα ερωτηματικό, γιατί τώρα όμως. Γιατί τα πάνε τώρα. Γιατί το, και θα σου δηλαδή, πούνε οι πιο άνοιχτοι μυαλοί, τα πιο άνοιχτα, θα σου πούνε κάποιοι άλλοι, μα δεν υπάρχει το γιατί τώρα, τώρα γιατί βρήκα υπάρχει την ώρα. Πάντα υπάρχει, ένα τώρα. Υπάρχει πάντα. Εγώ θα σου απαντήσω γιατί τώρα. Υπάρχει ένα τώρα ακόμη, γιατί τώρα σε αυτό το χάος ακόμα να χτύπη μας. Γιατί τώρα έμεινα εγώ μόνη μου και τώρα θυμήθηκα ότι δεν με βοήθησες εσύ να γίνω φίρμα, άρα κάτσα σε εκδικηθώ. Και ακόμα και μόνη σου να είσαι και αυτό να συμβαίνει, ξέρουμε ότι οτιδήποτε βγαίνει στον κόσμο, στον αέρα, είναι ελεγχόμενο. Λίγα πράγματα δεν είναι ελεγχόμενα. Δεν αφήνω να βγει. Δηλαδή βγήκε πολύ γλίγορα σε τεράστια έκταση. Εντάξει, να βγήκε ο Φιλιππίδης και είπε ο Χαϊγαραλά που είχαμε σχέση 6 μήνες. Το ξέρει και η γυναίκα, με είχαμε δεσμό. Ναι. Το έκανε για να με εκδικηθεί. Και λέω πάλι, ακριβώς, και λέω εγώ τώρα, γιατί χτύπησαν η τέχνη αυτή τη. Εγώ απλά βάζω ένα ερωτηματικό. Δηλαδή, ο άλλος όπως θέλει, ας το πάρει. Εγώ μιλάω πάντα αφιλτράριστα και λέω αυτό που σκέφτομαι. Καλώς και μπράβο που βγήκε μπροστά ο κόσμος και να μιλάει για να αντιδράσει σε οτιδήποτε είναι λάθος. Μαζί σας. Γιατί μέσα σε αυτή τη μαυρίλα όμως όλοι βάζεις και άλλη μία. Και βάζετε σε αυτή ακριβώς τη στιγμή που ήδη το θέατρο, ο καλλιτέχνης, η μουσική, τα πάντα ισοπεδώνονται από τη ρίζα. Μας βάζετε. Προσπαθείτε να. Γιατί είπε ακόμα. Πρέπει δηλαδή, να άκου τώρα πολιτισμό, δεν πρέπει να. Γιατί έχει χρόνια που συμβαίνουν όλα αυτά και δεν πιστεύω ότι. Τώρα κάτι κάποιος δεν ναι, το και τώρα ήξερε. Καθάρισε τώρα. Τώρα κάτι έγινε, κάτι τρέχει στα γύφτικα τώρα. Ήταν καθαρά πολιτικό το παιχνίδι. Το αυτό λέω, ότι χρησιμοποίησαν τον πόνο κάποιων ανθρώπων και τις εμπειρίες και μήπως αυτό έβαλε το λιθαράκι του σε μια πιο μεγάλη εικόνα τέλος πάντων που έτσι. Πάλι έρχεται λίγο εναντίον εμάς χωρίς να το καταλάβουμε που βλέπουμε για το σωστό, αλλά κάπως παίζουμε το παιχνίδι του. Αυτό σου δείχνω αυτό και σου παίρνω από σου το. Πω, παίζουμε το παιχνίδι δυστυχώς των καναλιών. Μας παίζουν παιχνίδι τα κανάλια δυστυχώς. Άλλωστε, εγώ θυμάμαι ο μπαμπάς. Η αδερφή μου όταν ήταν κάτι που. Sorry που σας διακόπτω. Η αδερφή μου όταν ήταν κάτι που δεν της άρεσε, έκανε αμέσως πίσω. Και συνέχισε να είναι. Να σου πω κάτι, και εγώ το ίδιο έκανα. Πάρα πολλές κοπέλες και πάρα πολλές σοβαρές καλλιτέχνες βγήκαν. Η Ράντου, η Φιλίνη. Η Φιλίνη το είπε πάρα πολύ ωραία. Λέει ρε παιδιά, εγώ και αν είχα πεσήματα. Αν γούσταρα κανέναν και ξέρω να με βοηθήσει, καθόμουν. Δεν γούσταρα, δεν καθόμουν. Αυτή μου είτε λέει. Καλά λέει. Γιατί έγινε δηλαδή αυτό το τσουνάμι, δεν κατάλαβα αυτή τη στιγμή. Αυτό λέω, όχι γιατί δεν αντίδρασαν. Καλά έκαναν και αντίδρασαν και μάλιστα να βγουν και να μιλήσουν και αυτά. Γιατί αυτό το τσουνάμι μα, την ώρα που κόσμος και τα άτομα που δεις που κάνανε καταγγελία. Μα πιάσει και τα άτομα που κάνανε καταγγελία, θα καταλάβεις άμα τα πιάσει ένα-ένα. Ναι, ναι. Από πού και. Δεν πήγε η Βουγιουκλάκη να κάνει καταγγελία. Ούτε πήγε κάποια που είχε δουλειά σε τηλεόραση αυτή τη στιγμή και ήταν ενεργή. Ναι, ναι. Πήγε κάποια που δούλευε σαν παρουσιάστρια και δεν έκανε τη δουλειά της στο θέατρο. Πήγε κάποια που δεν έπαιζε πουθενά. Ήταν ξεχασμένη. Ποιοι κάναν την καταγγελία, για βάλει τα ονόματα να δεις. Ναι, ναι, ναι. Εντάξει. Ο κόσμος ή είναι, εγώ πριν 100 χρόνια αγάπησα το μέντορά μου, το δάσκαλό μου, εγώ τότε ήμουν 10. Και εγώ το έχω ξαναπεί, ότι είχα ερωτευτεί το δάσκαλο του θεάτρου, τον κύριο Δαβί. Ήμουν 17 χρονών. Αν τότε αυτός μου χάιδευε λίγο το μαγουλάκι μου και λίγο αυτό, δεν θα καθόμουν. Μα εγώ λέω κάτι άλλο. Αυτή η παρενόχληση υπάρχει σε όλες τις ζωγές και σε όλες τις κατηγορίες. Ρε, γιατί, και εμείς είμαστε ερωτευμένοι όμως. Πόσες φοιτήτρες έχουν ερωτευτεί τους καθηγητές τους στα πανεπιστήμια. Ναι, γι' αυτό λέω ότι γιατί με ακόμα έναν τρόπο παράπλευρο χτυπιέται πάλι τέχνη. Χτυπιέται με ποια έννοια, εννοώ ότι βγαίνουν τόσα πράγματα σε αυτό τον τομέα. Ξέρεις ποιο είναι το δυσάρεστο. Ήδη ξεριζώθηκε ο τομέας από τώρα εσύ δεν μπορείς να κάνεις καμάκι. Απαγορεύεται, αυτό το κόψανε στα αγόρια. Τα αγόρια έχουν ευνοχιστεί παντελώς τώρα. Ναι. Δηλαδή τώρα δεν τουρμάει ένα αγόρι να πειράξει μια κοπέλα. Θα είναι σεξουαλική παρενόχληση, θα τον πάνε φυλακή. Θα τον πάνε ανώμαλο μέσα. Έχουν πει κουστούμια σε όλες τις συζητήσεις. Δηλαδή ο κόσμος φοβάται να. Αυτό το ερωτηματικό που βάζω. Πώς θα κάνει ένα αγόρι φλερτ. Αυτό το ερωτηματικό που βάζω εγώ τώρα, γιατί το μυαλό μου απλά σκέφτεται ότι ρε, εσύ πας και αυτό. Καλά, θα τη στείλει ένα τραγούδι, θα τη ρίξει. Καταλαβαίνεις πώς το εννοώ, το ερωτηματικό.
Φοβόμαστε να βγούμε από τα κουστούμια της συζήτησης. Μα σε βάζω... Δηλαδή πρέπει να συζητήσουμε αλλά να πούμε όλοι το ίδιο ή να μην διαφωνήσουμε για να είμαστε αρεστοί. Ή για, λέει, αν θες να κάνεις εχθρούς, πες απλά τη γνώμη σου. Έχω κρατήσει το βιντεάκι που είναι ο... Το την μπερδεύω κιόλας το όνομα του, ο Στραβέλος, πώς λέγεται αυτός ο... Ο Μαραβέγιας. Όχι, ο άλλος, ο Κοντρούλης, που είναι του σκληρού, ο Στραβέλος, ναι, ναι, ναι. Πώς το λέει, που είναι ωραίος. Ναι, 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 ναι. Και παίζει μουσική και παίζει και... Mm-hmm. Λοιπόν, αυτόν τον είχε καλεσμένο ο Λιάγκα με το... Ο Λιάγκας με την... πώς τη λένε, τη δικιά του. Και ντε και καλά. Να τους πει αυτό που θέλανε αυτοί. Ρε παιδιά, τους λέει, εγώ δεν μπορώ να πω ότι ο Σπυρόπουλος είναι, γιατί ξέρω ότι ο άνθρωπος είχε μια κοπέλα πονοκέφαλο. Σταρόβας. Ο Σταρόβας, μπράβο. Mm. Λοιπόν, δεν μπορώ, λέει, να φανταστώ ότι όχι, γιατί τον υποστηρίζεις. Που... Ρε με τόσο. Και του κάνουνε bullying πάνω εκείνη τη στιγμή. Αφού να λέω, Θεέ μου, πού να μπω μέσα να τους πω συγγνώμη. Τώρα αυτό δεν είναι bullying που του κάνετε. Ναι, κάντε το σχόλιο. Που τον είχαν κολλήσει στον τοίχο γιατί υποστηρίζει το φίλο του. Απαγορευότανε να υποστηρίξει το φίλο του. Γενικότερα απαγορεύεται να, όπως το πάνε, απαγορεύεται να έχεις μια διαφορετική άποψη από ή να τους σκέφτεσαι πολλούς. Λίγο σφαιρικά. Μπράβο. Γιατί άλλο να έχεις μια αφηρημένη άποψη και άλλο όταν η άποψη σου βασίζεται σε γνώσεις. Δηλαδή, ακόμα και τώρα, για να πεις την άποψή σου, πρέπει να βγεις να πεις το άλλο, κοίταξε να δεις. Πιστεύεις για αυτό το συγκεκριμένο θέμα αυτά, αλλά εγώ ο λόγος που πιστεύω αυτά είναι γιατί έχω τις γνώσεις για αυτό και αυτό και αυτό το κομμάτι, για αυτό το θέμα, γι' αυτό έχω σχηματίσει σφαιρικά μια άλλη άποψη. Ακόμα και αυτό δεν μπορείς να το κάνεις πλέον. Δηλαδή, διώκεται, βασικά κατάφερα. Κάτι που προσπαθούσα χρόνια. Διαιρώ και βασιλεύω. Διαιρώ και βασιλεύω. Αυτό ήταν πάντα για όλες τις κυβερνήσεις. Αυτό κάνανε. Για τους πάντα, για τους πάντες το κάνανε. Και τώρα έχουμε γίνει. Ακόμα και από τη θρησκεία. Πας σε μια εκκλησία και βλέπεις. Η μισή με μάσκα, η μισή με μη μάσκα. Μα δεν είναι δογματικό. Ούτε η μάσκα, ούτε το εμβόλιο είναι δογματικό. Έχουμε παρανοήσει με τα εμβόλια. Δηλαδή... Φοβάσαι να μιλήσεις με άλλον να του πεις τη γνώμη σου. Είτε ναι, είναι έτσι, ναι, ναι, εγώ σε έχω και τη γνώμη του άλλου που θέλει ή δεν θέλει να κάνει, όπως ρε, σαν να είναι δική μου. Αλλά το ότι ο κόσμος έχει γίνει τόσο τρομαγμένα επιθετικός ή τόσο μαζεμένος, βλέπεις τον άλλο ότι μπορεί να πλησιάζεις και να. Αυτό θεωρώ καλέ, ότι. Καλέ, έλα να σου πω κάτι. Εγώ είπα σε μια κοπέλα, έλα να πιούμε καφέ και βρήκα τον πελά μου. Γιατί λέω, ρε παιδί μου, μια μέρα είχα άδεια. Μπορεί να με ακούει κιόλα, σαν παράδειγμα το δίνω τώρα. Και... Θα πάτε ξανά για καφέ. Ναι, όχι, ναι, μπορεί να με ακούει. Δεν πειράζει. Είχα άδεια, είχα άδεια τέλο πάντων και ήμουνα στην πλατεία και πήρα πέντε φίλους και λέω, παιδιά, είμαι πλατεία. Όποιο θέλει έρχεται για καφέ. Και παίρνω και εκείνη, γιατί άμα δεν δουλεύει, είμαι στα καφέ, μπορεί να έρθει και ο φίλο μου τάδε. Εκείνο δεν είπε τίποτα. Μετά μου βάλε ένα χοντρό χέρι. Και μου λέει άλλη φορά ότι θα είναι άντρες, εμένα θα με καλείς. Μα... Ναι, ναι. Εντάξει, κοπέλα έχει τα δικά της, δεν με νοιάζει. Αλλά θέλω να σου πω ότι ο κόσμος έχει πολλά μέσα στο μυαλό του και εμείς δεν τα ξέρουμε. Ο κόσμος και παρεξηγείται ο κόσμος. Ο κόσμος πυροδοτείται συνέχεια με αρνητικές συνέχεια. Και είναι όλοι, όλοι είναι τιμοπόλεμοι να τσακωθούν, είναι να τιμοπόλε... Ο κόσμος είναι τιμοπόλεμος γιατί είναι κουρασμένος με τις πληροφορίες. Δεν μπορείς πλέον να ανοίξεις την τηλεόραση και να παρακολουθήσεις για 10 λεπτά. Ή θα παίζει μουσική που νομίζω ότι είναι thriller και θα ακούς για τα πάντα ότι αρνητικό έγινε μέχρι την τελευταία λεπτομέρεια να έκαναν αυτό ακριβώς έτσι με μια μουσική πίσω ταινίας. Δηλαδή, ρε παιδιά, εντάξει να πουλήσετε, αλλά έχετε ξεπουλήσει κάθε ηθική πλευρά του πουλάω και με ποιο τρόπο πουλάω. Το έχετε τερματίσει. Συγγνώμη, εσένα αρέσει η τηλεόραση, γιατί εγώ 8 μήνες που ήμουν. Εγώ δεν βλέπω τηλεόραση. Εγώ 8 μήνες που ήμουν. Εγώ βλέπω τηλεόραση και αλλάζω για να βάλω μουσική, έβαλα. Γιατί δεν μπορώ όχι, να. Όχι, να το πούμε. Η Βουλή των Ελλήνων είχε πάρα πολύ ωραία ντοκιμαντέρ. Η ΕΡΤ 1 και η ΕΡΤ 2. Εγώ αυτά βλέπω. Δεν βλέπω κάτι άλλο. Και αν θα δω αυτό το δούσι με τα ταξίδια. Το περίεργο ότι έχει τόσα πράγματα που συμβαίνουν γύρω μας αυτή τη στιγμή. Δηλαδή. Έχει ανακαλύψει ο άνθρωπος τόσες τεχνολογίες και έχει κάνει τόσα τεράστια επιτεύγματα. Και όμως συμβαίνουν, δεν υπάρχουν. Συμβαίνουν τόσα όμορφα πράγματα. Συγγνώμη, τα ωραία ντοκιμαντέρ που κάνει η Κοσμοτέ, γιατί δεν τα δείχνουν πουθενά. Μα δεν είναι μόνο αυτά. Έρευνες που γίνονται. Δεν ξέρουμε καταρχήν, η ρομποτική τώρα έχει κάνει άλματα τα τελευταία χρόνια. Όλη η τεχνολογία με τη βιολογία και την τεχνολογία της βιολογίας, δηλαδή η Neuralink τώρα του Elon Musk,
η εταιρεία η οποία έχει κάνει θαύματα. Πραγματικά με στην καραντίνα αυτή. Υπάρχουν πράγματα τα οποία ο κόσμος πρέπει να τα γνωρίζει για το που βρισκόμαστε. Μας αποβλακώσανε με το Ιφάρμα, με το Big Brother, με το άλλο να πάει να βρει τη γυναίκα τον Μπάρτσελο. Δηλαδή, ήμασταν που ήμασταν, μας βάλανε και αυτά. Ναι. Να σε αποβλακώσω, να σε κάνω τελείως βλαμμένο, να κάθεσαι εσύ, δηλαδή να πάθεις κατάθλιψη και να κάθεσαι να κοιτάς τη Φάρμα έτσι. Κατάλαβες, χωρίς να κοιτάς. Είναι και ο λόγος πιστεύω να μην έχεις κρίση. Είναι και ο λόγος πιστεύω που η τέχνη το κάνουν αισθητά, διώκεται. Ναι, η τέχνη ήταν ο αντίλογος. Λίγοι βγήκαν όμως καλλιτέχνες. Δεν βγήκαν γιατί έχουν βολευτεί όλοι από τις τηλεοράσεις. Δηλαδή, όχι, βγήκαν κάποιοι καλοί μεγάλοι. Στους τόσους που έχουμε, η φωνή πρέπει να είναι πολύ πιο δυνατή. Αυτό περίμενα, η μόνη αντιπολίτευση, η μόνη πραγματική αντιπολίτευση είναι η τέχνη. Η αληθινή αντιπολίτευση. Γι' αυτό όμως... δούμε τραγούδια του 30. Και του 20, θα δούμε ότι όλες αυτές οι δυσκολίες, όλη αυτή η καταπίεση, η φτώχεια, ο μεγάλος διχασμός των φτωχών, των πλουσίων, του κόσμου, είναι ίδια λούπα και επαναλαμβάνεται και επαναλαμβάνεται και επαναλαμβάνεται. Η μόνη απόδειξη που έχουμε ότι αυτό είναι λούπα και κάθε τόσα χρόνια υπάρχει μια κρίση, κάθε πόσα χρόνια ο κόσμος χτίζει και χαλά, η μόνη πραγματική απόδειξη είναι μέσα από την τέχνη, μέσα από τις μουσικές. Καταλαβαίνεις ότι. Αυτό υπήρχε πάντα. Αυτή η δυσκολία του κόσμου και αυτή η ελευθερία ποτέ δεν υπήρχε. Γιατί πραγματικά, ο κόσμος, ο Κοσμάκης διώκετουν από τότε. Ναι. Έτσι, όντως αυτό ισχύει που λες, πολύ ωραία που το πες. Και βλέπουμε και την ιστορία μέσα από την τέχνη όμως. Την ιστορία μας την καταλαβαίνουμε. Καταγράφεται μέσα στα τραγούδια. Μπράβο, κάποτε ήταν τα δημοτικά που είναι μια ποιήση. Σιγά σιγά η εξέλιξη, το ρεμπέτικο και όλα περνάνε από. Βλέπουμε την ιστορία δηλαδή τι έχει γίνει. Ναι, ναι. Να πούμε άλλο ένα κομμάτι έτσι που να σε εκφράζει εσένα, ναι. Α, να δοκιμάσω έναν τραγούδι. Ένα τραγούδι της αδερφής μου. Έχει μεγάλα, μεγάλα μάτια καθαρά. Να σε θυμά, να σου καλά, να σε χαίρετε. Ευχαριστώ. Ωπα, ξεκούρτησα. Το επόμενο τραγούδι είχε πει ο Σαββόπουλος της αδερφής μου, ρε άντρε της λέει, ωραία αυτά που γράφεις, μου αρέσει ο στίχος σου, αλλά θέλω να γράψεις για ένα θέμα δικό μου, της λέει, που θα σου βάλω σαν τεστ. Θέλω να γράψεις πώς μπορείς να δώσεις, της λέει, μήνυμα στον άνθρωπο που είναι άστεγος, όχι αυτό που πάει να χάσει τα σπίτια του, όχι αυτό που, και αυτό έγινε το 9, το 10 που ήταν η κρίση τότε, γι' αυτό της είπε τέτοια. Θέλω να γράψεις και τον άνθρωπο που δεν έχει τίποτα να χάσει πλέον, είναι μέσα στο δρόμο. Σε αυτό πώς δίνεις ελπίδα μέσα από ένα τραγούδι. Και έγραψε η αδερφή μου τώρα που τον παίρναμε στο αεροδρόμιο, γιατί έκανα μια παραγωγή του Σαββόπουλου, έγραψε αυτό το στίχο τον οποίο μελοποίησα. Δε με τρομάζει η μιζέρια των Θεών, των καιρών, sorry, ούτε οι Θεοί που ρίχνουν ζάρια που θα νίκω. Έχω ψυχή που φτάνει όσον ουρανό. Έχω φωνή πιο δυνατή και απ' το λύκο. Φτωχός και άστεγος στους δρόμους τριγυρνώ. Όχι δηλώς, όχι τιμένος ή αγρικός, είναι η ρίζα μας ψηλά στον ουρανό. Θα σηκωθώ ξανά κι αυτό δεν είναι ίσως. Θα σηκωθώ ξανά κι αυτό δεν είναι ίσως. Με το ένα χέρι εσύ και το άλλο εγώ κάνουνε δύο να τα τρίψουμε στο κρύο. Με καρέλι εσύ και το νερό στην ουτραπέζα.
τραπέζι να χορτάσουμε κι οι δύο. Σήμερα σπρώξε εσύ κι εδώ εγώ. Είναι βαρύς ο χειμώνας, με θα φύγει. Θα βγει ένας ήλιος φοβερός και δυνατός. Θα είμαστε εκεί και θα είναι πίσω αυτή η δύνη. Θα είμαστε εκεί και θα είναι πίσω αυτή η δύνη. Τα παίζω μισά. Δεν πειράζει, ευχαριστώ. Όπως εσύ. Απλά θα πρέπει να μας πεις και κανένα από το δικό σου δίσκο. Θέλω να πω το Πόλι Χιόνι πρώτα της Άντρης. Αυτό είναι το προηγούμενο που έπαιξα. Είναι μέσα στο δίσκο που έβγαλα τώρα με στίχους και του Οδυσσέα Ιωάννου. Mm-hmm. Έχω δύο τραγούδια του Οδυσσέα Ιωάννου. Τρία της αδερφής μου. Ένα του Ιωάννη Πάτα. Πολύ ωραίο τραγούδι το «Εμείς», που είναι και επίκαιρο. Λέει «Στα σίδρα μας βάλανε, ποτέ όμως δεν μας βγάλανε και αυτό είναι τιμωρία». Να, αυτό ζούμε τώρα. Θα βρούμε μια διέξοδο σε να, κάθε... Δηλαδή, αυτό τελώς... πάει τώρα. Ναι, ναι, ναι. Όμως, δεν το παίζω στην κιθάρα. Γιατί... Εντάξει, να παίξω ένα δικό μου, ενώ που έχω γράψει εγώ. Να παίξω την Νεράιδα. Mm. Δεν ξέρω αν θα τα κοκκινήσω όλα όμως με αυτήν. Δεν πειράζει, μια ένταση. Το αφιερώνω και στην αλήθεια μου την ενέργεια χθες. Αυτό ονομάζεται Νεράιδα, είναι... Α, να παίξω ένα κομμάτι που δεν κυκλοφόρησε. Α, πρώτη εκτέλεση. Που είναι πιο χαλαρό κιόλας. Πρώτη εκτέλεση. Ονομάζεται «Καληνύχτα θα σου πω». Αυτό είναι, ρε παιδιά, αυτό σχεδιάζω. Τακ, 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 και δεν μου αρέσει. Λοιπόν, το τραγούδι ονομάζεται «Καληνύχτα θα σου πω». Γράφτηκε την τελευταία φορά που είχε πάει σε Έλληνο, όχι τώρα. Λοιπόν, και λέει. Η πόλη απόψε να κοιμάται κι ας είχα τόσα να της πω. Έμεινε μόνο το φεγγάρι, γι' αυτό κι εγώ του τραγουδώ. Η πόλη απόψε να κοιμάται, έμεινε πάλι σιωπηλή. Έμεινε μόνο το φεγγάρι να περιμένει την αυγή. Να, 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 του μίλαγα από μικρό. Αν τα όνειρά μου τα θυμάται, τα είχα πει μόνο σ' αυτό. Άρα για να με κοιτάει, που χρόνια τόσα προσπαθώ, που μ' έχει μάθει να ελπίζω, κοιτάζοντας τον ουρανό. Να, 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 να. Να κοιμάται, έμεινε πάλι σιωπηλή.
άφησε μόνο το φεγγάρι να περιμένει την αυγή. Έχουμε μείνει πάλι μόνοι και καληνύχτα θα σου πω. Αρχίζει η μέρα να ζυγώνει, μα δύο πάλι θα με δω. Να, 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 να. Na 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 na. Ας καλά, ευχαριστώ. Λοιπόν, τι άλλο να πω τώρα. Ό,τι θες. Πες μας για τα δικά σου τα τραγούδια του δεύτερο δίσκο. Αυτό είναι στο δεύτερο δίσκο, όχι? Όχι, αυτό τώρα το έγραψα πριν μια εβδομάδα, πριν ένα μήνα. Πότε είχε πάει σε Έλληνο τελευταία φορά, εκείνη τη μέρα. Γράφω συχνά δικά μου τραγούδια. Βασικά είχα βγάλει το CD single όταν ήμουν 19 χρονών, 20, το Βουγιάζουμε φίλε με τρία τραγούδια, το οποίο και αυτό θα είναι πάντα επίκαιρο. Λέει Βουγιάζουμε φίλε, πάρ' το χαπιάρι, σαβούρα γεμάτο είναι τα μπάρι και τα λοιπά και τα λοιπά. Γιατί το λέμε τώρα? Και έβγαλα το Γενάρη πριν δύο μήνες ένα ολοκληρωμένο δίσκο με 9 τραγούδια που είναι ελληνόφωνος, αλλά έχω Latin, Swing, Tango, ρυθμούς, Ζεμπέκικο μέχρι Παλάντα. Δηλαδή είναι μουσικές του κόσμου, όπως είμαι και εγώ, δηλαδή ακούω τα πάντα. Μουσικός του κόσμου, ναι, μα έτσι και εγώ τα πάντα ακούω. Δεν έχω, δηλαδή μου αρέσει η swing, μου αρέσουν τα blues, μου αρέσουν... Μα όλα αυτά σου πω κάτι, είναι από παντού. Εμένα μου αρέσει, επειδή έχω κάνει και παραδοσιακά, μου αρέσει που όταν παντρεύουν, δηλαδή που είδα και είχαν παντρέψει την ποντιακή λύρα με βιολί, με ηλεκτρική κιθάρα, την κριτική λύρα, με τα μοντέρνα, δηλαδή όταν έκανε ο... Όπως και τα λάτσι με μπουζούκι, ας πούμε. Μπράβο. Αλλά να σου πω, εμείς κάναμε, κάναμε παρουσίαση στις Ιωνικές, Λάτιν, με κριτικό, πεντοζάλι, να χορεύουν το πεντοζάλι και να βγαίνει και η κοπέλα και να χορεύει μόνη της. Ακριβώς. Ναι, δηλαδή ήταν άμα το δεις αυτό, τι ωραίο πάντρεμα κάναμε. Είναι ωραίες οι μουσικές να παντρεύονται. Εγώ, ναι, είμαι υπέρ στην παράδοση, αλλά είναι... Μα δεν η παράδοση, θέλει υπάρχει πάντα, θα είναι εκεί. Μπράβο. Θέλει εξέλιξη. Εντάξει. Και εμείς είμαστε υπέρ στην εξέλιξη. Εγώ είμαι υπέρ στην εξέλιξη. Ναι, γιατί ήταν κάποιοι ρε παιδί μου που λέγανε που είναι η οροσιλία, ξέρω εγώ. Μα δεν τα ξεχνάμε και αυτά θα τα παίξουμε και τα άλλα θα τα παίξουμε. Μπράβο, δεν μας περιορίζει κάτι. Πάμε, εγώ θεωρώ ότι δεν πρέπει να εξυπηρετάμε. Ρε παιδί μου, να σου πω κάτι τώρα. Κακά τα ψαματοπικά και όταν βγήκε και είχε κάνει αυτά τα μοντέρνα τραγούδια με την κριτική λύρα και ξέρω εγώ όλο αυτό. Έφαγε πολύ bullying από κάποιους λαογράφους και πιο παλιούς. Μα είναι στη φύση του άνθρωπου να. Στη φύση μας είναι να κατακρίνουμε τα πάντα και να παίρνουμε κάποια μεριά. Δεν είναι κανένας λάθος. Αλλά η μουσική πρέπει να ξεχνάμε, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι γιατί τι κάνουμε. Πρώτα για μας. Αν γουστάρω και θέλω να κάνω κάτι καινούργιο, θα το κάνω. Αν κάποιος θέλει να παίξει και να κρατήσει αυτή τη βάση και να προχωρήσει. Respect. Εγώ που έχω δει παντρεύματα τέτοια. Ναι, ναι. Πολύ ωραία πράγματα. Έχουμε σχήμα στην Ελλάδα. Το Αλέξη Κώστα, το Latina, Loca Latina ονομάζεται το σχήμα. Είναι μεγάλο σχήμα, 12-13 άτομα, οι οποίοι παίζουν χρόνια και τώρα οι μουσικές μας στην Ελλάδα ακούγονται στο εξωτερικό, Αμερική, Κούβα, Πορτορίκο, ακούγονται παντού οι μουσικές του σχήματος γιατί έχουν συνδυάσει το μπουζούκι μαζί με το λάτσι. Να μιλάμε για παντάρα. Συγγνώμη, το γκρουπάκι με τους Κινέζους. Ταξίδεψε όμως, έτσι περάσαμε μέσα ένα πολύ ωραίο... Έλα αγάπη μου, οι Κινέζοι, ναι. Το κοροϊδέψαμε στην αρχή. Αυτό το γκρουπάκι, τι ωραίο γκρουπάκι είναι που τα τραγουδάει τα πάντα όλα. Και είναι οι Κινέζοι αυτοί που τραγουδάνε και κριτικά και ελληνικά και έχουν βρει παλιά του Μπιθικότσι που κάνανε και τα...
κάνα διασκευές. Δεν είναι ωραίο αυτό που κάνω. Εμένα μου αρέσει αυτό. Είναι μεγάλη μαγιά να μπορέσεις να μεταφέρεις σε ένα άλλο κοινό τη δική σου παράδοση με τρόπο έτσι ώστε να μπορέσει να το καταλάβει και αν θες μετά δώσει το καθαρά όπως ήταν από τη ρίζα. Yeah. Αλλά οτιδήποτε κάνεις, ακόμα και για να πουλήσεις τα δικά σου τραγούδια, τώρα, αυτό θέλει. Επειδή είσαι νέο παιδί mm-hmm. και επειδή αύριο μεθαύριο μπορεί να είσαι ένας και απορώ και γιατί δεν είσαι, θα μου πεις τώρα mm-hmm. για το σύστημα, το ξέρω, κατάλαβα. Δεν χρειάζομαι να γίνω κάτι. Το ναι, πάω στην Eurovision. Mm-hmm. Ναι. Θέλω να μου πεις τι έγινε εδώ, τι πάτησα εγώ εδώ τώρα. Θα να τριναχτούμε σε τρία λεπτά. Όχι, εμείς φαινόμαστε εκεί. Εδώ έγινε κάτι, πάτησα μια βλάκη εγώ. Να είμαστε. Λοιπόν, τι θέλω να πω. Με τη Eurovision. Την είδες πρώτα απ' όλα, κάθισες, ασχολήθηκες. Δεν, η αλήθεια δεν την είδα, είδα πολύ λίγο. Εντάξει. Άκουσα το τραγούδι των Ιταλών. Εμένα θα σου πω κάτι. Άκουσα το τραγούδι των Ιταλών και μου άρεσε πάρα πολύ γιατί είναι στο στυλ μου. Είναι σκληροπυρηνικό. Ωραίος αυτός. Η ανιψιά μου, 15 χρονών ερωτευμένη, μου είπε του χρόνου να την πάω στο Eurovision να δει τον Ιταλό. Άσε τώρα τι πάθαμε. Πάθαμε όλα Ιταλία, τα κουτσάκια. Ναι. Από τώρα μου λέει Θεία, θέλω να με πας εκεί. Και από τώρα μου άρχισε το μπουρουμπουρουμπουρου. Mm-hmm. Λοιπόν, άλλο ήθελα να πω. Εγώ, ας πούμε, ξέρεις γιατί δεν κάθισα να ακούσω. Γιατί όταν άκουσα και το ελληνικό τραγούδι και το κυπριακό τραγούδι, και γενικά δεν μου αρέσει που στέλνω τραγούδι εγώ η Ελλάδα με τελείως αγγλικό στίχο, τελείως αγγλική μουσική. Mm. Πιστεύω ότι Παπαρίζου τότε που βγήκε γιατί υπήρχε η Λύρα. Συνδυασμός. Και συνδυασμός. Υπήρχε η Λύρα, υπήρχε αυτός ο συνδυασμός. Ενώ αυτό που κάνουμε τώρα. Γιατί να πιστεύω, εγώ σαν Ελλάδα, γιατί να κερδίσω τα στενό ένα τελείως αγγλικό τραγούδι. Mm-hmm. Εντάξει, η Κύπρο δικαιολογείται, γιατί όχι, έχει την αγγλική φιλοσοφία. Όχι, όχι. Εγώ πιστεύω ότι η Eurovision θα έπρεπε. Vision. Λοιπόν, θα έπρεπε να είναι. Θα έπρεπε να είναι. Να αντιπροσωπεύουμε, να έχουμε τέλος πάντων τα χρώματα, τα μουσικά χρώματα τα ελληνικά, και της παράδοσής μας. Εκεί θα είχε κάποιο theme, θα είχε κάποια αξία και διαφορετική. Για εμάς τους Έλληνες είναι άδικο. Ενώ τώρα δηλαδή είναι διαγωνισμός ξένου τραγουδιού. Μπράβο, αυτό είναι. Είναι διαγωνισμός. Εγώ γουστάρω ότι οι Ιταλοί βγήκανε με την δική τους γλώσσα. Μπράβο, γι' αυτό βγήκανε. Που από ό,τι κατάλαβα, ο στίχος τους πρέπει να ήταν αξιόλογος, πρέπει να έχει να κάνει με δικαιρότητα, με λίγη αφύπνιση. Εγώ πιστεύω ότι γι' αυτό βγήκανε, γιατί βάλανε τη δική τους γλώσσα και τη δική τους αυτή. Mm-hmm. Εμείς τώρα, εδώ σαν Έλληνες, είμαστε ανόητοι, γιατί αφού βλέπεις ρε φίλε ότι κέρδισες με τη Λύρα μια φορά, βάλε την άλλη φορά το κλαρίνο. Βάλε μου το κλαρίνο. Βάλε μου το βιολί. Έχουν γίνει όλα business. Βάλε μου κάτι ελληνικό, βάλε ελληνικό, κάτι ελληνικό, βάλε το μπουζούκι. Πλέον και η Eurovision, όπως και τα πάντα, πρέπει να περάσουν από μια τόση τρυπούλα, που αυτή η τρυπούλα για να περάσεις μετράει οικονομικά. Πάει ο παλιός καλός καιρός που... Εντάξει, τώρα να σου πω κάτι, ήταν... και οι βαθμολογίες που δώσαμε δεν έπρεπε. Ναι, είναι πολιτικά, είναι τα πράγματα πλέον, ακόμα και για το πώς ψηφίζουν τα τραγούδια από την Eurovision. Είναι με το μετά τα πάω καλά. Στην Κύπρο καταρχήν δεν ξέραμε, κι εγώ είμαι μουσικός τόσα χρόνια. Και να με ενδιέφερε να πάω να μπω. Δεν ξέρεις που πας. Όχι, ξέρω ότι πάει με πολύ συγκεκριμένα ποιοι θα μπουν και γιατί μπαίνουν. Και σίγουρα δεν μπαίνουν γιατί διάλεξαν το καλύτερο τραγούδι, διαλέγουν βάσει πλέον άλλων δεδομένων. Καταρχήν στην Κύπρο δεν χρηματοδοτάνε τις μπάνες που πάνε. Δεν ξέρω εγώ τι γίνεται. Και δεν είναι ότι ψηφίζει ο κόσμος που φίλε. Αντιπροσωπεύεις ολόκληρη την Κύπρο. Γιατί επιλέγουν δύο άτομα. Αφού θέλετε όλοι να πούμε ότι αυτό το σχήμα μας αντιπροσωπεύει. Ναι, στην Κύπρο έγινε και ένας χαμός γιατί έλεγε το τραγούδι Διάβολο για το διάβολο κτλ. Ναι, ναι. Δηλαδή ήταν και τέλεια. Αλλά και εμένα δεν μ' άρεσε αυτό το τραγούδι. Εγώ ούτε κρύο ούτε ζέστη. Δηλαδή δεν είναι κατσάκι ιδιαίτερα να το ακούσω. Γιατί δεν έτυχε. Το ελληνικό δεν το άκουσα καθόλου. Δεν έτυχε να το ακούσω. Και αν το άκουσα, μπορεί να μην το ξέρω γιατί λες, είναι με ξένο στίχο. Ναι, δεν το κατάλαβες ότι είναι. Ακριβώς. Αυτό όμως λέω ότι το στοιχείο του ελληνισμού, το οποίο όλες οι χώρες προσκυνάνε και έχουν την Ελλάδα εκεί πάνω για την ιστορία της, για τη φιλοσοφία της, για την τέχνη της, εμείς σαν Έλληνες, και όταν λέω σαν Έλληνες, μιλάω και για τους Κύπριους και για την Αθήνα και για όλους μας,
Πρέπει να το τιμάμε και να το προβάλλουμε και να είναι όρος μέσα. Γιατί θεωρώ, δεν ξέρω, νομίζω, πιστεύω από αυτή την ιστορία που ξέρω τουλάχιστον, ότι και το βλέπουμε και από τις ταινίες και από όλο το σύμπαν πώς συμπεριφέρεται στους Έλληνες. Στους Έλληνες βλέπεις ότι υπάρχει ένας σεβασμός από όλες τις χώρες. Εμείς γιατί αυτό το σεβασμό εμείς δεν τον τιμάμε. Εμείς δεν σεβόμαστε τον εαυτό μας. Ναι, γιατί δεν τιμάμε τη δική μας γλώσσα, η οποία υπάρχει μέσα. Υπάρχει παντού σε όλες τις χώρες. Τιμάνε την ελληνική γλώσσα. Και εμείς γιατί δεν το τιμάμε αυτό. Άμα πας στο ξεδιά, ή ας το κάνουμε στη διασμό. Ναι, ναι. Αλλά να ακούσω ένα τραγούδι και να πω, ξέρεις. Ένα έχει ελληνικό στίχο. Ελληνικό. Είναι Έλληνες αυτοί. Θα σου πω και ένα άλλο. Βλέπω ελληνικές ταινίες παλιές και βλέπω, ξέρω εγώ, τα μαγαζιά τότε και βλέπω τις χορογραφίες. Βλέπω. Ναι, όλη αυτή την όρεξη. Και έλεγα μου το, κοίτα τι ωραία που τα πήγαινες να διασκεδάσεις και έβλεπες και χορό και μπαλέτο και πρόζα και όλα. Τώρα καμία σχέση αυτή η διασκέδαση βέβαια, δεν υπάρχει. Έχουν καλοποθεί όλα. Οι ζωές μας, δυστυχώς, τα τραγούδια μας, οι συζητήσεις μας, ο τρόπος που κινούμαστε, ο τρόπος που δουλεύουμε. Οι λόγοι που μιλάμε στους ανθρώπους, δυστυχώς αυτό όσο περνούν τα χρόνια βλέπω να γίνεται. Καλουπωνόμαστε σε ένα καλούπι το οποίο καταλήγει να είναι πάλι μια χρηματοοικονομική εξίσωση κάποιων ανθρώπων που συμφέρει να είμαστε. Και τι να κάνεις τώρα, να πεις ότι αν τη φτιάχνω ένα χωριό, όπως είπε εδώ. Εγώ έχω φτιάξει το δικό μου καλούπι. Ονομάζεται Δρόμος, Κιθαρούλα και Μουσική. Έτσι. Αυτό το καλούπι. Δεν είναι εύκολο να το πάρεις. Έχει τα δικά του ρίσκα, έχει τις δικές του δυσκολίες. Έχει το κυνήγι, έχει δυσκολίες. Άγχος, μπορεί να σε κλέψουν. Να με κλέψουν, δεν με βλέπουν γλυκούλι και δεν με κλέβουν. Αλλά, έχει. Εγώ πάρε εδώ. 120 κιλάτα τη λέξη. Έχουνε. Μου λέει και ο φίλος μου ο Δημήτρης ότι είχε, λέει, το τέτοιο που είχε και αφήνουν στην κιθάρα και περνάνε, μου λέει, τα πιτσιρίνια τζιγκανάκια, γιατί τους κάθεται εκεί στο μετρό, στον Σταυρωμένο ή πάνω στον Παρουτάδικο. Πάει κι άλλο. Και μου λέει, περνάνε τα γυφτά και τζάπι το πέρα. Ναι. Και αυτό, δηλαδή. Καμιά φορά πας να θυμώσεις με τα γυφτάκια, αλλά σκέφτεσαι από πίσω ότι ρε εσύ, και αυτά τα μωρά θα ήθελαν να έχουν τη χάρη που έχει ο Θεός κάποιον άλλον μωρό, που ο δικός τους Θεός τους έχει δώσει τις καλύτερες σπουδές, οι έννοιες τους να είναι ποιο είναι το καλύτερο τάπλετ και το skateboard τους και όλα αυτά. Αυτά τα μωρά τα έχει δημιουργήσει ένα σύστημα. Τα έχει δημιουργήσει μια άλλη πραγματικότητα, όπως και στην Κορέα. Έχουν δημιουργήσει αντί ανθρώπους, σκιές ανθρώπων που εξυπηρετάνε τα μεγάλα εργοστάσια. Αυτό φοβάμαι να μην δημιουργήσουν και εμάς σιγά σιγά. Έτσι είπα να μας κάνουν. Κάποτε λέγαμε ότι ένας μισθός ήταν 2-3 χιλιάδες. Τώρα λες 800 ευρώ και λες. Φίλε, παίρνω 800 και είμαι happy 10 ώρες. Αλλά 6 και 5 κατήλες τώρα. Θέλω να πω ότι πρέπει ο κόσμος να βλέπει λίγο πιο μπροστά. Με πήρανε να μου προτείνουν μια δουλειά. Δεν ξέρω αν έχεις κάποιο άτομο για ένα κηλικείο στο Μπέδο. Και λέω με ωράριο, λέω πρώτος μισθός 500, λέω παρακαλώ. Να σας δίνω ή μου δίνετε πέσεις, ναι. Δηλαδή, τι να πω τώρα, 500 ευρώ πρώτος μισθός. Και έλα που όταν έρχεται ο μήνας και είσαι με 18 και δεν ξέρεις θα έχεις ρεύμα και νερό, δεν πας και λες ευχαριστώ. Αλλά αυτό το ευχαριστώ που λέμε είναι το μισό κακό, ότι φτάσαμε να λέμε ευχαριστώ για μια δουλειά την οποία. Όταν μας περνάγανε αυτά που συζητήσαμε, όταν η τηλεόραση ασχολιόταν με τις καταγγελίες και με αυτά, περνάγανε στο νομοσχέδια που εργατικά δεν έχουμε καμία κάλυψη πια. Είμαστε στον αέρα. Δηλαδή, ανά πάσα στιγμή, ο κάθε εργοδότης μπορεί να διώξει οποιοδήποτε χωρίς να δώσει λόγο. Νομιμοποιήθηκε το δεκάωρο και όλα αυτά κτλ. Τα κυλιόμενα, τα Σάββατα, Κυριακές. Έρχονται οι μαχαζάτρες, λένε τώρα τα μισά σου τσίπς είναι δικά μου. Στο τζαμπουκά, τα βατζιλίκια. Αν δεν θες, φύγε. Και το ακούω αυτό και λέω: ρε, εσύ είχαμε μαχαζιά. Τόσα χρόνια δεν τολμούσαμε να σκεφτούμε κάτι τέτοιο. Με ποιο θράσος. Θα πάρεις τον μπουρμπάρ, τα λέμε. Αλλά εκεί έρχεται ότι καλά παθαίνουμε. Για ποιο λόγο.
Εγώ γιατί λέω. Ξέρετε τι θυμάμαι. Άρχισε να χαλάει το σέρβις, ειδικά γιατί εγώ δούλεψα έτσι μεγάλωσα. Και εγώ, ναι, και εγώ. Προσωπικά δούλευα βράδυ, λουλουδού και τέτοια έτσι μεγάλωσα. Λοιπόν, από τότε που ανοίξανε και μπήκανε ανθρώποι, μπήκανε και δουλέψαν. Δηλαδή ήρθαν οι κοπελίτσες, οι Ρωσίδες και δουλέψανε με 10 ευρώ. Χάθηκε το μεροκάματο. Είναι ένα σύστημα. Είναι ένα ντόμινο. Αυτό φοβάμαι. Η ξαδέρφη μου δούλευε στο Ζολί, που είναι χρόνια καφετέρια το Ζολί, και παίρνανε τότε 30.000 δραχμές, δηλαδή μεροκάματο. Και τώρα παίρνουν τα παιδιά 20 και 22 και 25 και... Ξέρετε γιατί είμαι θυμωμένος. Γιατί βλέπω νομοθεσίες να περνούνται κάθε μέρα, οι οποίες καταπατούν κάθε ανθρώπινο δικαίωμα. Βλέπω υπουργούς να βγαίνουν με θράσος, να περνάνε πλέον ανεξέλεγκτοι, να λένε ανεξέλεγκτα ό,τι θέλουν, να μιλάνε με επιθετικό τρόπο προς τον κόσμο και να δείχνουν με το δαχτυλάκι τους, την ώρα που πρέπει να δυναμώνουν το σύστημα για την υγεία μας, τις πυρόσβεσεις και όλα αυτά που πρέπει να προστατεύουν, είναι το βλέμμα τους στραμμένο στο πώς θα χτυπήσουν τον κόσμο, πώς θα σε κάνουν να υποταχθείς. Λέμε αυτό είναι παράνοια, πλέον έχουν βάλει τα πέλες ήδη πάλι. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης σε λένε ψεκασμένο. Μα το ψεκασμένος από πού βγήκε? Αυτή η ταπέλα δεν έπεσε από τα ραδιόφωνα και από τις τηλεοράσεις? Ο Τράντας το είπε, αρχίσαμε... που είπε ότι μας ψεκάζουν. Ωραία, ο Τράντας, ωραία. Και αρχίσαμε και τα παπαγαλίζουμε. Εμένα όμως ξέρετε που λέω ότι έχουμε ένα ποσοστό μεγάλο που φταίμε. Ο κόσμος δεν αντίδρασε για όλα αυτά που συνέβη. Μπράβο, δεν ξέρω, μας έχουν αφήσει. Χάσαμε τις δουλειές μας, χάσαμε αυτά που χτίσαμε ακόμα μια φορά για τόσα χρόνια. Και αντί να είμαστε στους δρόμους γι' αυτό, κερδίζει η ομάδα του ΠΑΟΚ η Ομόνια. Που κι εγώ μου αρέσει το ποδόσφαιρο. Όταν έγινε εδώ η εκδήλωση, εγώ πιστεύω, επειδή δεν στείλανε αυτούς που στείλανε να χαλάσουν την εκδήλωση, ήταν φτιαχτό και αυτό. Η αντιπολίτευση θες. Δεν ξέρω ποιος το έκανε, δεν με ενδιαφέρει. Πάντως όλο αυτό ήταν φτιαχτό. Πάντως μας παίζουν ποδόσφαιρο, η μόνη μπάλα είμαστε εμείς. Και οι μόνοι παίχτες είναι όλα αυτά που μας πουλάνε κάθε μέρα τα κόμματα και όλα αυτά που μας κάνουν πλήση εγκεφάλου καθημερινά. Το κρίμα είναι ότι δεν αντιλαμβάνονται ότι ο κόσμος υποφέρει πλέον. Και ο γι' αυτό κόσμος όσο δεν πάνε, αντέχει άλλο. Άκουτε. Μα όταν κάποιος σε πιέζει, πρέπει να το δαγκώσεις. Εσύ πιστεύεις ότι είσαι ένας τραγουδιστής που με το τραγούδι σου θα ξεσηκώσεις όντως τον κόσμο, θα σε παίξουν τα κανάλια? Δεν νομίζω. Εγώ μόνος μου όχι, αλλά πολλοί ναι. Πολύ μαζί με. Δηλαδή, εγώ θεωρώ κάτι σε όλη τη διάρκεια. Για πες το, ναι, γιατί θα έπρεπε κάτι να γίνει τέτοιο. Εγώ θεωρώ ότι μία αντίδραση δική μου προσωπική είναι αυτό που κάνω, ότι βγήκα στον δρόμο. Ναι, γιατί δεν μου λένε εσύ, ρε, εσύ έχεις μαγαζί, έχεις δισκογραφία, έχω όντως πράγματα, έκανα. Αλλά είναι ο μόνος τρόπος να αντιδράσω ότι, ξέρετε, δεν μένω στο σπίτι και δεν θα μείνω στον καναπέ και δεν θα πεινάσω και δεν θα έρθω για κανένα να δουλέψω για 300 ευρώ, για 12 ώρα ή για 500, γιατί θα πω ευχαριστώ. Όχι, προτιμώ να πεινάσω, αλλά να αντιδράσω με τον δικό μου τρόπο και να επηρεάσω με τον δικό μου τρόπο την παιδιά. Μας πάνε κάπου. Αυτό το κάπου που μας πάνε δεν είναι καλό. Να σου πω, δεν πιστεύεις ότι, ρε παιδί, με βλέπα το Σαββόπουλο, βλέπω διάφορους έτσι που μιλάνε στην τηλεόραση, δεν θα μπορούσαν αυτοί οι μεγάλοι... Οι επαναστάτες, ναι, να επανασταλήσουν τώρα που χρειάζεται. Ναι, ναι, όπως με η εκκλησία, όπως η εκκλησία δεν θα μπορούσε τώρα που χρειάζεται να κάνει κίνηση. Εγώ όλη η οικογένεια πιστεύουμε στο Θεό. Ο δικός μου Θεός είναι ο δικός μου Θεός, για μένα ο Θεός μου. Πέραν, ας πούμε, του Σταυρού, είναι η καλοσύνη, το να μην κάνεις κακό στον συνάνθρωπο σου και όπου μπορείς να βοηθήσεις, να βοηθάς, να δίνεις το χέρι και ας μην πάρεις πίσω. Αυτό για μένα είναι το θείο και το μεγάλο. Αλλά η Εκκλησία ως Εκκλησία, πού στάθηκε σε αυτήν την κατάσταση όλη? Οι καλλιτέχνες και οι επαναστάτες τόσα χρόνια, πού σταθήκανε? Πότε, γιατί δεν μιλάνε? Είναι η πρώτη. Είναι περίεργο αυτό πως κάτσαμε όλοι και έχουμε σκύψει το κεφάλι. Δεν ξέρω γιατί. Ή είναι αυτό που λέει έχουμε η σιωπή πέσει, πριν την έκρηξη. Γίνεται αυτή τη στιγμή ένα μπαμ. Κανένα μπαμ δεν θα γίνει. Γιατί? Γιατί έχουμε δώσει τόση δύναμη οικονομική σε αυτούς που μας δικάνε, που μας πάνε όπως θέλουν και έχουν όλα τα μέσα μαζί τους για να μας πάνε ακριβώς εκεί που θέλουν. Δυστυχώς θεωρώ πας να αντιδράσεις και ώρα που βγαίνει ένα κεφάλι, επιδεικτικά το κόβουνε. Και όταν που βγαίνει δεύτερο, επιδεικτικά το κόβουνε. Δηλαδή, πιστεύω ότι για να μπορέσουμε να βγούμε προς τα πάνω, αυτό θα γίνει αφού πάμε πάτο.
Ακόμα δεν είμαστε στον πάτο. Για να φτάσουμε πάτο, πρέπει στα 5 άτομα να πεινάσουμε και 5. Τώρα πεινάμε οι 2, οι 3. Οι άλλοι 2 μαζεύονται με τους άλλους και με όλο αυτό που μας πουλάνε και λένε: όχι, παιδιά, αυτό είναι το σωστό. Δυστυχώς, δηλαδή, για να υπάρξει επανάσταση, θα υπάρξει δυστυχώς όταν το τερματίσουν και είμαστε κοντά για να το τερματίσουν. Βλέπουμε τώρα, σου λέει ότι έκαναν τζίρο, ας πούμε, πόσα δις, 8, ιντερνετικά πριν το 19. Το 20 και 21 ήρθαν στα 98 δις τα κέρδη τους. Αλλά έχεις δει κάποιους εφοπλιστές που κάνανε πολλά λεφτά τώρα μες στην καραντίνα, το βλέπα. Μα ποιοι κάνουν πάντα, το χρήμα πάει στο χρήμα και ο φτωχός γίνεται φτωχότερος. Ναι, ναι, ο Κέιτσερ, πώς ναι. Το είχα. Έχω γράψει ένα τραγούδι γι' αυτό. Να μας το πεις. Να, δεν ξέρω. Λοιπόν, έχουμε ξεφύγει τις ώρες, έχουμε πάει 8 και 1, άρα θα πρέπει να μου πεις 2 τραγούδια να κλείσουμε. Και να πούμε μετά, έχουμε και ιστοσελίδα στο YouTube που να σε ακούσουν. Έχω στο YouTube είναι Χρήστος Θεοδόρου. Χρήστος Θεοδόρου, ναι. Είναι η official σελίδα μου. Και στο Instagram πάλι Χρήστος Θεοδόρου. Και στο Facebook που είναι και στα λατινικά και στα ελληνικά, ενώ και στα ελληνικά και στα αγγλικά, Χρήστος Θεοδόρου, παιδιά, το fanpage. Παιδιά, αξίζει να μπείτε, γιατί εγώ που τον άκουσα και είδα τη δουλειά του, το ένα τραγούδι είναι καλύτερο από το άλλο. Βγαίνει κάπου αυτό που σκάνω. Μην βλέπετε εδώ τώρα που έχουμε παρασυρθεί με την κουβέντα. Τελικά μόνο για μουσική δεν μιλήσαμε. Είναι αυτά που μας καραπιέσουν κάθε μέρα και τα βγάλαμε όλα. Να σου πω κάτι, είσαι έξω καρδιά, είσαι καλό παιδί, είσαι καλό παιδί, εγώ στο λέω. Είσαι έξω καρδιά, έχει κάτι ματάρες μεγάλες, έτσι ψυχή του είναι μεγάλη και ανοίγει. Σαν του κακό τον λύκο να πω. Έλα ωραία, καλός λύκος είσαι. Λοιπόν, είσαι και βέβαια είναι έξω καρδιά και είναι ομιλητικός και δεν γινόταν να μην μιλάμε, τι από μένα, να μην μιλάμε, γίνεται. Και 3 ώρες να έχουμε, δεν, το στόμα μου δεν κλείνει, δεν είναι. Σ' αγαπώ, μου αρέσει αυτό. Λοιπόν, εν τω μεταξύ, κοίταξε να δεις. Πρώτο Θεός, να έχουμε την υγειά μας και από Σεπτέμβρη. Δεν ξέρω τι θα κάνει. Θα έρθει με αδερφό, θα έρθει με αδερφή, θα μου έρθετε και τα 3 αδέρφια μαζί. 5, όλοι μαζί είναι. Φέρε και του 5, γιατί 5 καλύτερα. Θα έρθουμε με τον μικρό του Μάριο σίγουρα. Μπορούμε να έρθουμε. Ωραία, θα έρθετε που μαζί με τον Μάριο. Τώρα τροχιοδρομά τα νέα του τραγούδια όπου να είσαι, θα ακουστεί και στην Ελλάδα ακόμα πιο έντονα πιστεύω. Άρα τότε με το καλό πρώτο Θεό, το Σεπτέμβριο που θα ανοίξουμε καινούργια σεζόν, κάποια στιγμή θα έρθει. Τώρα ετοιμάζει βίντεο κλειπ είναι και αυτό. Νομίζω Σεπτέμβριο-Οκτώβριο θα ήμουν έτοιμο να. Πολύ ωραία. Α, δεν μα κλείσουν ξανά μέσα, γιατί είπαμε αυτός ο αόρατος εχθρός είναι επιλεκτικός. Άμα με κλείσουν μέσα, θα κάναμε σωστά. Σε μία μέρα έγινε έτσι και χάθηκε. Ανοίξανε όλα. Μόλις περάσει η σεζόν η τουριστική που χάνουν οι τεράστιοι. Καλά, αυτό πια. Είναι, θα έρθει ο Σεπτέμβρη. Πήγαινε σε ένα άλλο με τα καράβια. Μόλις πέσει 1η Σεπτέμβρη, τέλος. Δες το άλλο με τα καράβια που στριμώξαν οι εφοπλιστές στο Μητσοτάκι. Και τα καράβια είχαν πληρότητα. Δεν έχουν κλείσει τα καζίνο στην Κύπρο, αν είναι δυνατόν. Αλλά οι μουσικές σκηνές είναι κλειστές. Οι μουσικές σκηνές είναι κλειστές από τότε. Έκλεισε το καζίνο. Άνοιξε όμως πάλι. Άνοιξε τώρα 14. Ναι. Ναι. Μέσα, εσωτερικός χώρος. Ναι. Αλλά οι μουσικές σκηνές που χωράνε 500 και 600 άτομα δεν μας άφησαν ποτέ από τότε να ανοίξουμε ούτε για 50 άτομα. Έστω για να πούμε ότι υπάρχουμε, είμαστε εδώ. Δηλαδή έχουμε ξεχαστεί κάπου στον χρόνο. Τέλος πάντων, πάμε να μιλήσουμε τώρα, με μουσική. Άσε με, γιατί εγώ έχω και φίλους μαγαζάτορες που κλαίνε οι άνθρωποι και τώρα τους λέει ανοίξαν. Και οι άλλοι τώρα χωρίς, έχει ποτάδικο. Mm-hmm. Πώς θα ανοίξει χωρίς μουσική, τι θα. Ναι. Μας πάνε που θέλανε. Για πάμε έτσι να με πάει σιγά σιγά στο να δω τι θυμάμαι από αυτό το τραγούδι. Το γράψα τώρα τελευταία. Άλλο θα θυμηθώ λίγο, πάει. Λάμπουνε και όλα στα μάτια του, πετάνε και σπίτες να σας. Είναι από την αϊπνία. Αστείο. Ξεχνάμε, ξεχνάμε τα καλύτερα μας χρόνια, την παλιά αυτή κολόνια, την παλιά μας γειτόνια. Ξεχνάμε τους φίλους μας που αγαπάμε, έχουνε φύγει που να πάνε, έχουν χαθεί στο πουθένα. Φοβάμαι τα όνειρά μας ξεπουλάνε,
σε μια ζωή που μας ζητάνε να μη στοχεύουμε ψηλά. Φοβάμαι για τα παιδιά μας που ρωτάνε αν ξέρουμε το που μας πάνε και ακολουθάμε τη σειρά. Έχει κι άλλο. Εγώ νομίζω αλλά ότι αυτό το τραγούδι πήγαινε και με αυτά που λέγαμε τώρα. Ναι, γι' αυτό το γράφω. Γι' αυτό είναι... Αυτό το έγραψα πριν ένα μήνα. Και λέει ότι, ξέρετε, ξυπνάτε, ας πούμε, λυπάμαι, λέει, γιατί τα παιδιά μας πλέον χτυπάνε, τα έχουν βάλει στο στόχο και τα πονάνε. Έτσι. Και εμείς κοιτάμε σιωπηλά. Και δεν μιλάμε. Εμείς ζήσαμε τι ζήσαμε. Ζήσαμε ωραίες εποχές. Ζήσαμε μουσικάρες, την αλητεία της Αθήνας, τότε που δούλευαμε εξαήμερα. Όλο αυτό, αυτή η ωραία αλητεία που έτσι πρέπει να ζει ο άνθρωπος. Γιατί ο άνθρωπος είναι ένα ελεύθερο. Αυτό που είπες, η ωραία αλητεία. Η ωραία αλητεία. Δεν ξέρω αν θα τα ζήσουν οι νέοι ή αν θα είναι. Έλα να σου πω κάτι. Εγώ κλαίω για τα αγόρια που τα έχουμε ευνοχήσει, κλαίω για τα κορίτσια που έχουν γίνει αγόρια. Κλαίω, δηλαδή πια δεν υπάρχει ρομαντισμός. Θα δεις ότι γι' αυτό τα παιδιά έχουν γίνει με πολλά ψυχολογικά. Τώρα, γιατί αυτό που είδαμε το παλικαράκι τώρα. Αυτούς τους αριθμούς δεν τους λένε. Αυτούς τους αριθμούς δεν τους λένε πλέον. Αυτούς τους αριθμούς δεν τους μετράνε. Βλέπω το παράθυρο πάντα όταν τραγουδάω και λέω: ποιος θα μας στείλει. Θέλω να παίξω ένα τραγούδι της αδερφής μου. Ωραία. Που είναι στο δίσκο του Φίλιππου Πιάτσικα, το Πολυχιόνι. Και με αυτό θα κλείσουμε. Με αυτό θα κλείσουμε. Αυτό το τραγούδι γράφτηκε στη Θεσσαλονίκη. Η Πολυχιόνι είναι. Αυτό δεν το ξέρει ο κόσμος, το λέω. Το Πολυχιόνι είναι γραμμένο για τη Θεσσαλονίκη. Αυτή είναι η πόλη. Λοιπόν. Οι μεγάλες αγάπες αφήνουν και μεγάλες πληγές ως συνήθως. Γι' αυτό έλεγα της αδερφής μου: ρε Άντρη, κάνε καμία σχέση, έχει καιρό να γράψεις. Γεμάτο δάκρυα στάζει το πέλαγο, μοιάζει το χιόνι σου φέτος να καίει, μοιάζει το μέλλον να είναι προσπέλασο σε ένα παρό που στενάζει και καίει. Είναι χλωμό του ουρανού το στερέωμα και τούτη πόλη φαρμάκι να στάζει. Έχω πια χάσει καιρό το δικαίωμα, σ' αντικρίζω καθώς θα χαράζει. Να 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 να. Όσο μ' αγάπησες τόσο σε πρόδωσα, κι όσο με πρόδωσες είχα αγαπήσει. Όσο με άφηνες, τόσο με άφηνα, κι όσο με μίσησες με έχω μισήσει. Κλείνω τα μάτια και βλέπω το αύριο, κι είναι ένα αύριο δίχως εικόνες. Ίσως να ζει αγάπη μεθαύριο, ίσως περάσουν κι αυτοί οι χειμώνες. Να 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 να. Είναι η πόλη μας τώρα πια φάντασμα, μοιάζει με πίνακα που έχει ξεβάψει και έχει απομείνει μονάχα η θάλασσα να μου θυμίζω τι έχω ξεχάσει. Έτσι κοιτάζω την πόλη που αγάπησα όταν σε είχα σ' αυτή συναντήσει. Έτσι κοιτάζω την πόλη που άφησα, τα συνάδει σου μ' είχες αφήσει. Να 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 να.
αγάπησες όσο σε πρόδωσα κι όσο με πρόδωσες είχα αγαπήσει. Όσο με άφηνες, τόσο με άφηνα κι όσο με μίσησες με έχω μισήσει. Κλείνω τα μάτια και βλέπω το αύριο κι είναι ένα αύριο δίχως εικόνες. Ίσως να ζει η αγάπη μεθαύριο, ίσως περάσουν κι αυτοί οι χειμώνες. Ευχαριστούμε. Πολύ. Εγώ ευχαριστώ που με καλέσατε. Εγώ σε ευχαριστώ που ήρθες, όντως πραγματικά ήμουνα σωστή που είπα ότι μαγεύεις με τη φωνή σου. Να σε καλά. Και λέμε στο Επανειδήν, πρώτο Θεός, από Σεπτέμβρη, με τα αδέρφια μας. Μπράβο. Παιδιά, σας ευχαριστώ. Καλό απόγευμα να έχουμε. Καλό βραδάκι σε όλους. Την άλλη εβδομάδα θα έχουμε μία, κάθε τελευταία Τετάρτη του μήνα, κανονικά, κάνω αφιέρωμα σε συγγραφείς, ποιητές. Γι' αυτό είπα και για την αδερφή σου. Λοιπόν, την άλλη εβδομάδα θα έρθει η ποιήτρια που ήταν να παρουσιάσω σήμερα και κάναμε να αλλάξει τώρα τις εκπομπές. Και θα έρθει την άλλη εβδομάδα. Σας αγαπώ πολύ. Καλό βράδυ. Καλή συνέχεια. Στο επανειδήν. That's it.